Καλησπέρα, συνάδελφοι. Ανακοινώνω και εγώ από τη μεριά μου και επίσημα ότι στο 33ο συνέδριο θα μετέχει ο συνδυασμός μέτωπο εργαζομένων που δημιουργήθηκε μέσα από μια δημιουργική διαδικασία με τη στήριξη των παρατάξεων του ΕΜΗΣ Αρκή και της ΕΑΡΗ. Στην κεντρική ανακοίνωση αναφέρουμε ότι η δημιουργία του μετώπου είναι ανάγκη της εποχής. Δεν θέλω να αναφέρω όλα αυτά που είπαν και οι προηγούμενοι συνάδελφοι, αλλά κωδικοποιώντας την εποχή μας, θα πω ότι βρίσκεται σε εξέλιξη η ακραία νεοφιλελεύθερη επιθετικότητα. Αυτή, συνάδελφοι, εκφράζεται από τους εξής άξονες. Υποτίμηση έως και απαξίωση της εργασίας. Ο μισθός είναι αυτό που κοινότυπα πλέον έχει γίνει κοινότυπο και το λέμε ότι δεν φτάνει για να καλύψει έναν μήνα, ότι είμαστε σε μια οικονομία που προωθεί την εντατικοποίηση της εργασίας προσαρμοσμένη στις ανάγκες της τουριστικοποίησης της παραγωγής. Η έκφραση η μεγάλη ακραία αυτής της κατάστασης είναι η κορύφωση του αριθμού των εργατικών ατυχημάτων στους χώρους δουλειάς. Ο δεύτερος άξονας αφορά την παράδοση δημόσιων υποδομών του δημοσίου χαρακτήρα και υπηρεσιών στο ιδιωτικό κεφάλαιο, αλλά και την απαξίωση κάθε τι που έχει να κάνει με τις ευθύνες της κυβέρνησης και του κράτους συνολικότερα. Έχουμε πολλά παραδείγματα. Ένα από αυτά, ας πούμε, που αφορά εμάς, τους συνδικαλιστές, είναι η επιθεώρηση εργασίας που έχει μετατραπεί σε ανεξάρτητη αρχή για να απαλλαγεί η κυβέρνηση από τις ευθύνες της. Έχουμε το παράδειγμα το εμφατικότερο όλων των τεμπών, που αν μπορούμε να βγάλουμε ένα συμπέρασμα, είναι ότι είναι αποτέλεσμα της ιδιωτικοποίησης, είναι αποτέλεσμα της παράδοσης του δημόσιου χαρακτήρα αυτής της υπηρεσίας των συγκοινωνιών, δηλαδή στους ιδιώτες και στο κεφάλαιο. Και βεβαίως είναι και η Λάρκο, ένα άλλο εμφατικό παράδειγμα, που η πρώτη ύλη που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί για την παραγωγική ανάπτυξη ουσιαστικά πετάχτηκε. Αν βάλουμε λοιπόν ως προμετωπίδα αυτούς τους άξονες, μπορούμε να καταλήξουμε και να διαπιστώσουμε, να διατυπώσουμε την ανάγκη που μας όθησε στη συγκρότηση του μετώπου. Τι σημαίνει λοιπόν μέτωπο? Μέτωπο σημαίνει η ικανότητα να διαπιστώνουμε από τη βάση, από τους εργαζόμενους, την ανάγκη. Η ανάγκη να μπορεί να γίνει αίτημα. Το αίτημα να μας φτάσει σε συγκεκριμένο σχέδιο και εκεί, υλοποιώντας το σχέδιο, να μετρήσουμε αποτελέσματα και να κάνουμε και απολογισμό του πώς δουλέψαμε το σχέδιο. Εμείς, συνάδελφοι, θα κάνουμε και κριτική. Ακούω εδώ και τους συναδέλφους που με βοηθάνε δίπλα. Βοηθάνε δίπλα οι συνάδελφοι. Η κριτική λοιπόν που γίνεται είναι ότι αυτή η προσέγγιση συνολικά λείπει από το εργατικό κίνημα. Ζούμε το εργατικό κίνημα που είναι, ας το πούμε, ενταγμένο σε μια γενικολογία, ακατάσχετη συνθηματολογία, δεν υπάρχει σχέδιο, μεγάλοι λόγοι, αναλύσεις υπεραναλύσεων, ακόμα και επικράτηση μειοψηφικών αναλύσεων της κατάστασης στο εργατικό κίνημα και με πολλά παραδείγματα. Αυτό είναι μια πραγματικότητα που θεωρώ ότι δεν τη διαπιστώνουμε εμείς, αλλά είναι συνολική. Ας πούμε, για παράδειγμα, να σας πω και ένα παράδειγμα. Έγινε η απεργία στις 14 Οκτώβρη με απόφαση εργατικών κέντρων και ομοσπονδιών. Σωστό αυτό. Αλλά το αποτέλεσμα, συνάδελφοι, που ακούσαμε είναι ότι ήταν μια πετυχημένη απεργία, γιατί πήραν πολλά εργατικά κέντρα και ομοσπονδίες απόφαση. Δηλαδή ήταν μια απεργία
που ξέφυγε από το σκοπό της και έφτασε να γίνει μία απεργία για την αντιπαράθεση. Άλλο παράδειγμα είναι ότι πολλές φορές επειδή δεν έχουμε σχέδιο, ευνηδιαζόμαστε από τις κυβερνητικές πρωτοβουλίες. Δεν μπορεί δηλαδή ο Γεωργιάδης το 23 να φέρνει τις τριετίες με τον τρόπο που τις έφερε, πετώντας 12 χρόνια στα σκουπίδια, 12 χρόνια εργασίας, και εμείς σαν εργατικό κίνημα όλα τα προηγούμενα χρόνια από το 9 να μην έχουμε βάλει μία συγκέντρωση, ένα αίτημα, μία απεργία, μία ημερίδα για το ζήτημα των τριετιών. Αυτά, συνάδελφοι, είναι η άποψή μου. Είναι η άποψη που έχουμε διαμορφώσει και την έχουμε γράψει και παρακαλώ να σεβαστείτε το δικαίωμα να τις πούμε τις απόψεις μας. Ναι, παρακαλούμε να τις πούμε τις απόψεις μας. Ναι, γιατί λέω ότι έγινε ο νόμος Γεωργιάδη όπως έγινε με το πέταμα στα σκουπίδια. Μετά βεβαίως διαμαρτυρηθήκαμε, φωνάξαμε, τον καταγγείλαμε, αλλά 12 χρόνια πριν δεν είχαμε βάλει ποτέ σαν εργατικό κίνημα συνολικά αυτό που έλεγε όλη η κοινωνία. Γιατί οι εργαζόμενοι αυτό λέγανε στις δουλειές. Ότι η αύξηση που ξέρανε και παίρνανε ήταν μέσα από την τριετία. Ας αναλογιστούμε λοιπόν και ας κάνουμε και μια αυτοκριτική ότι δεν το βάλαμε τόσα χρόνια και ας μην καμονόμαστε πάντοτε τους επαναστάτες. Αυτή λοιπόν η προσέγγιση που σας περιέγραψα πριν μας οδηγεί και στην ανάγκη να ξεκαθαρίσουμε τη σχέση μας με την πολιτική και γι' αυτό γράφουμε ότι δεν υπάρχει κομματική εξάρτηση. Οριοθετήσαμε τη σχέση και λέμε ότι τα συνδικάτα, το εργατικό κίνημα πρέπει να πιέζει την πολιτική, να πιέζει την κυβέρνηση, να πιέζει τα κόμματα και όχι να καθορίζεται η δράση του, να μην γίνεται ανάποδα. Αυτό λοιπόν σημαίνει για μας ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχει κομματική εξάρτηση. Συμπέρασμα, συνάδελφοι, είναι στις κριτικές που κάνουμε ότι με τον τρόπο αυτό είναι πολύ εύκολο να φύγουμε από το στόχο, που ο στόχος επιτέλους πρέπει να γίνει το αποτέλεσμα. Πρέπει να είναι η κατάκτηση. Πρέπει να μετρήσουμε κατακτήσεις και αποτελέσματα για να μην απαξιωθεί κι άλλο το εργατικό κίνημα και ο συνδικαλισμός. Αντιπαλεύουμε, συνάδελφοι, τις συνδικαλιστικές τακτικές που χρησιμοποιούν τα εργατικά σωματεία ως εργαλεία για εξυπηρέτηση προσωπικών προνομίων, για αναρρίχηση σε ιεραρχίες κομματικές ή άλλες, ακόμα και για επιβολή αντιλαϊκών απόψεων και θέσεων μειοψηφικών, προκρίνοντας δηλαδή μικροπαραταξιακά συμφέροντα. Πρόκειται για καταστροφικές τακτικές στο κίνημα που οδηγούν το συνδικαλιστικό κίνημα στην απαξίωση, στην αποδυνάμωση και αναπόφευκτα έτσι εξυπηρετείται η κυρίαρχη πολιτική. Και βεβαίως είναι τακτικές που στηρίζονται σε αντιδημοκρατικές διαδικασίες. Θα αναφερθώ και στο παράδειγμα που προχθές έγινε με τον πρόεδρο της ΓΕΣΕΕ και για να πω, χωρίς να προκαταβάλω δικαστικές αποφάσεις, ότι συμπυκνώνει τη λειτουργία μιας ΓΕΣΕΕ, μιας ηγεσίας, μιας ελίτας του συνδικαλισμού, αποκομμένης από τη βάση και τους εργαζόμενους, διαχειριστή κονδυλίων, γιατί αυτό είναι γεγονός, σε αντιπαραβολή με το επίπεδο το κάτω, με τα πρωτοβάθμια σωματεία, τα οποία έχουν δυσκολία, έχει δυσκολία ένας συνδικαλιστής να φύγει από τη δουλειά του, να πάρει μέρος σε μια κινητοποίηση, σε μια δράση, έχει δυσκολία οικονομική. Να σας πω ένα παράδειγμα από τον κλάδο μας, ότι το 2024 έγινε ένα καταστατικό συνέδριο, τέλος πάντων παροδία ήτανε, αλλά έγινε καταστατικό συνέδριο που έκοψε πρωτοβάθμια σωματεία από τη συμμετοχή τους για οικονομικούς λόγους, όπως το κλαδικό της Αθήνας που είμαι πρόεδρος, ενώ ταυτόχρονα
ταμείο της Ομοσπονδίας που διενήργησε το συνέδριο είναι κάτι χιλιάδες ευρώ. Ειδικά λοιπόν για το Εργατικό Κέντρο Αθήνας. Το Εργατικό Κέντρο Αθήνας, ως το μεγαλύτερο εργατικό κέντρο της χώρας, έχει δυνατότητες που μένουν αναξιοποίητες. Ο ρόλος του Εργατικού Κέντρου είναι να στηρίζει συγκεκριμένα και έμπρακτα τα πρωτοβάθμια σωματεία, να δημιουργεί σχέση αλληλεγγύης πάνω σε αιτήματα και ανάγκες, να αναδεικνύει και να παρεμβαίνει με σχέδιο σε όλες τις πλευρές της καθημερινότητας του εργαζόμενου. Για τη στέγαση, για τη μετακίνηση, θυμόμαστε παλιά που ήταν δωρεάν η μετακίνηση, για την ακρίβεια, για τις συνθήκες ασφάλειας στους χώρους εργασίας και για την εντατικοποίηση. Είναι μερικά από αυτά. Δυστυχώς για μας, το Εργατικό Κέντρο Αθήνας σήμερα έχει περάσει σε ένα στάδιο ανυποληψίας. Οι αποφάσεις, τα δελτία τύπου και οι ανακοινώσεις λαμβάνονται με κριτήριο τη διατήρηση παραταξιακών ισορροπιών και όχι την ουσιαστική και αποτελεσματική παρέμβαση. Είναι μια πραγματικότητα που οφείλουμε να την αναγνωρίσουμε και εμείς θα συμβάλλουμε, θα παλέψουμε τέλος πάντων, να την αλλάξουμε, ώστε το Εργατικό Κέντρο Αθήνας να αποκτήσει το κύρος που του αναλογεί ως το μεγαλύτερο εργατικό κέντρο της χώρας. Τελειώνοντας, συνάδελφοι, πρέπει να πούμε ότι η περίοδος που διανύουμε, πέρα από την περιγραφή που έκανα στην αρχή, είναι περίοδος πολύ κρίσιμη για τα διεθνή ζητήματα, γιατί έχουμε τη στροφή στην πολεμική οικονομία, ενώ η κυβέρνηση με υποτέλεια σέρνει τη χώρα στις νατοικές επιθετικές κινήσεις. Η κυβέρνηση χαιρέτησε την καταπάτηση του διεθνούς δικαίου με την απαγωγή του Προέδρου της Βενεζουέλας. Η κυβέρνηση συνδιαλέγεται με το δολοφονικό κράτος του Ισραήλ. Αυτή είναι η κατάσταση που δεν μπορεί να αφήσει αδιάφορο το Εργατικό Κέντρο και πρέπει να συνδεθεί, να διαμορφώσει όρους αντιπεριαλιστικού, φιλιρινικού κινήματος. Συνάδελφοι, με αυτή τις θέσεις που σας τις κατέθεσα, σας καλώ να συμβάλλουμε όλοι στη λειτουργία τη σωστή του ΕΚΑ, να ανεβάσει το κύρος του και βεβαίως να στηρίξετε το συνδυασμό μας. Σας ευχαριστώ πολύ.